Μετά την ελαφριά απογοήτευση σχετικά με τη reference έκδοση της ολόφρεσκης και πολυσυζητημένης RX 480, έρχονται σιγά σιγά οι κατασκευαστές να σώσουν την παρτίδα για την AMD και να αποδείξουν πως η κάρτα είναι πράγματι ένα πολύ καλό deal. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και σήμερα θα σας δείξω όχι μόνο την RX 480 από την MSI, αλλά και την οικονομικότερη RX 470 της ίδιας εταιρείας. Και οι δύο έρχονται με τον συνοδευτικό υπότιτλο Gaming X8G, καθώς και σε πανομοιότυπη συσκευασία. Γενικά, πέρα από τις λίγες αλλαγές τις οποίες θα αναφέρω, οι κάρτες μοιράζονται πάρα πολλά κοινά, οπότε θα με ακούτε να μιλάω στον πληθυντικό, αλλά θα τα λέω μία φορά. Μέσα στη συσκευασία υπάρχει ένα CD εγκατάσταση των drivers και μερικές σημειώσεις. Περνάω όμως γρήγορα στις κάρτες γιατί έχω να πω και πολλά. Η MSI για ακόμα μία φορά χρησιμοποιεί το παραδοσιακό σχεδιασμό που έχουμε δει σε όλες τις κάρτες της φέτος. Έχουμε κόκκινο και μαύρο χρωματισμό, αρκετά επιθετικό ύφος σχεδιαστικά, κόκκινα dynamic LED πάνω και κάτω από τους ανεμιστήρες και ένα MSI logo που φωτίζεται σε εκατομμύρια χρωματισμούς. Η RX 480 στο PCB προστατεύεται από παχύ μεταλλικό backplate σε αντίθεση με την RX 470 που δεν έχει κάποιο προστατευτικό. Μια κίνηση που βρήκα άκρως απογοητευτική. Αντιλαμβάνομαι πως οι εταιρείες πρέπει κάπως να μειώσουν τα κόστη, αλλά η RX 470 δεν είναι ούτε μικρή κάρτα ούτε budget κάρτα. Έπρεπε να έχει. Στις διαστάσεις οι κάρτες μοιράζονται το ίδιο μήκος και πλάτος, δηλαδή 276 και 140 χιλιοστά αντίστοιχα, αλλά ελαίο του PCB η RX 480 είναι ελαφρώς πιο παχιά. Και οι δύο βέβαια χρειάζονται δύο slots πάνω στη motherboard. Από εκεί και πέρα, το Twin Frozer 6 αναλαμβάνει την ψήξη της GPU. Και στις δύο κάρτες υπάρχουν δύο Torx ανεμιστήρες των 10 εκατοστών δεύτερης γενιάς με ρουλεμάν, οι οποίοι αποτελούνται από πτερίγια διασποράς που καταφέρνουν 22% περισσότερη ροή αέρα. Στην RX 480 υπάρχουν περισσότεροι heat pipes, ωστόσο και στις δύο περιπτώσεις η θερμοκρασία έμεινε κάτω από 73 βαθμούς Κελσίου. Νούμερο εξαιρετικό. Στα του θορύβου, από τη μία όταν η θερμοκρασία είναι κάτω των 60 βαθμών Κελσίου παραμένουν σιωπηλές, αλλά άπαξ και οι ανεμιστήρες ξεκινούν να περιστρέφονται, τα επίπεδα του decibel είναι φυσιολογικά και δεν ενοχλούν ούτε στο ελάχιστο. Τα είπαμε άλλωστε αυτά, το σύστημα ψήξης της MSI είναι υποδειγματικό. Και οι δύο κάρτες τροφοδοτούνται με ρεύμα μέσω μιας 8πίνης υποδοχής. Η MEN RX 480 χρειάζεται περίπου 165 W από το σύστημα, η δε RX 470 θα χρειαστεί περίπου 130 W. Στα της συνδεσμολογίας και στις δύο περιπτώσεις έχουμε δύο DisplayPort, δύο HDMI και μία DVI-D θύρα με υποστήριξη έως και 4 οθών, ενώ η διάταξη Crossfire είναι επίσης διαθέσιμη για μεγαλύτερες συγκινήσεις. Κάτω από το καπό, οι δύο κάρτες τρέχουν με την ολόφρεσκη και πολυσυζητημένη Polaris αρχιτεκτονική των 14 νανομέτρων που η AMD της έδωσε κωδική ονομασία Elsmer ή όπως αλλιώς τέλος πάντων προφέρεται. Και οι δύο GPUs έρχονται με 8GB GDDR5 βίντεο μνήμης, 256 bits στο memory bus, στον οποίο συνδέονται 32 ROPs. Ωστόσο, στην περίπτωση της RX 480 έχουμε 144 texture units και 2304 shaders, ενώ στην RX 470 έχουμε 128 texture units και 2048 shaders. Η ταχύτητα της μνήμης στην RX 480 αγγίζει τα 256 GB το δευτερόλεπτο, ενώ στην RX 470 μένει στα 211 GB το δευτερόλεπτο, που παραμένει όμως ένα πολύ καλό νούμερο. Στους χρονισμούς τώρα, η MSI πήραξε γενναία τα ρολόγια και έτσι έχουμε στον πυρήνα και σε boost 1316 MHz για την RX 480 και 1254 MHz για την RX 470, με τη μνήμη να χρονίζεται στα 8100 MHz και 6700 MHz αντίστοιχα. Πρακτικά όμως, πού κατατάσσουμε τις δύο κάρτες? Καταρχάς να πω πως οι custom υλοποίησεις της RX 480 την τοποθετούν ακόμη πιο κοντά στην GTX 1060, πράγμα που σημαίνει πως την reference έκδοση της AMD των 85 βαθμών Κελσίου πλέον την αποφεύγεται πάση θυσία. Από εκεί και πέρα η RX 480 έχει δυναμική της τάξης των 5,8 teraflops, λίγο κάτω από την προηγούμενη γενιάς Titan X και λίγο πάνω από την GTX 980 Ti. Η RX 470 φτάνει τα 5 teraflops, δηλαδή 0,4 teraflops περισσότερα από την ακόμη ακριβή GTX 980. Και για να μιλήσουμε με πιο ρεαλιστικά νούμερα, η RX 470 κερδίζει οριακά την GTX 970, έχει διπλάσια βιντεομνήμη, μεγαλύτερα περιθώρια εξέλιξης όσον αφορά την εκμετάλλευση του DirectX 12 πρωτοκόλλου και κοστίζει πάνω κάτω τα ίδια χρήματα. Από την άλλη πλευρά, η RX 480 της MSI κοστίζει περίπου 350 ευρώ και είναι όντως ένα πάρα πολύ καλό deal. Βέβαια και οι δύο κάρτες της AMD πιέζονται εξαιρετικά πολύ από την GTX 1060 της Nvidia, η οποία κινείται απίστευτα ανταγωνιστικά με βάση πάντα τις επιδόσεις και την τιμή της. Μην ξεχνάτε όμως πως το DirectX 12 σε μερικά παιχνίδια έχει ήδη αρχίσει να κάνει τη διαφορά στις κάρτες της AMD, οπότε μην πάρετε βιαστικές αποφάσεις. Αυτά από εμένα τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο και φυσικά στο unboxholics.com.